Ιησού Χριστίνα, ότι παρά σου αρμόζεται ανδρή γυνή. Σύζευξον αυτούς εν ομοφροσύνη, στεφάνος αυτούς σάρκαν μίαν, χάρισε αυτής καρπών κοιλίας, ευτεχνίας απόλαυση, ότι σών του κράτους και σου εστίν η βασιλεία, και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νύχια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται ο δούλος του Θεού, Ραφαήλ, η δούλη του Θεού Χριστίναν, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται ο δούλος του Θεού Ραφαήλ, η δούλη του Θεού Χριστίναν, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται ο δούλος του Θεού Ραφαήλ, την δούλη του Θεού Χριστίνα, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται η δούλη του Θεού Χριστίνα, τον δούλο του Θεού Ραφαήλ, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται η δούλη του Θεού Χριστίνα, τον δούλο του Θεού Ραφαήλ, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται η δούλη του Θεού Χριστίνα, τον δούλο του Θεού Ραφαήλ, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Σε την κεφαλήν αυτών Στεφάνους ευλήθων τιμίο. Ζωή νηφίσαντος και έδωκας αυτής μακρότητα ημερών. Και στους Εσίους επιστολής Παύλου τον άγνωσμα. Ευχαριστείτε πάντοτε και πάντων εν ονόματι του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, το Θεό και Πατρί, υποτασσόμενοι αλλήλεις εν φόβο Χριστού, γυναίκες, εις ιδίης